δηλώσεις σαν και αυτή, θα πεθάνουμε όλοι μαλάκες. Νομίζω πως είναι λίγο τρομακτικές. Αλλά πιστέψτε με, στο παρελθόν έχουν γίνει πραγματικότητα. Και όντως έχει πεθάνει πάρα πολλοί κόσμος. Βέβαια, σήμερα τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Θέλουμε να πιστεύουμε κάπως καλύτερα και πραγματικά απευχόμαστε να συμβούν πράγματα που έχουν συμβεί στο παρελθόν. Και αν δεν έχετε καταλάβει τι εννοώ, ίσως σας βοηθήσει λιγάκι η σημερινή ερώτηση της δημοσκόπησης. Αν έχετε ακουστά το συμβάν ή το event, όπως λέγεται, Carrington από το έτος 1859. Το έτος 1859. Τι ήταν αυτό που είχε γίνει και ήταν τόσο σημαντικό. Σήμερα θα είναι μια πάρα πολύ ωραία εκπομπή. Θα ταξιδέψουμε στο παρελθόν για πολύ λίγο, για 2-3 λεπτάκια, στο 1859, με το οποίο συμβάν Carrington θα ασχοληθούμε και στο μέλλον, καθώς έχω διαβάσει πάρα πολύ εντυπωσιακά πράγματα για το πώς εξαφανίστηκε η ανθρωπότητα και το 1800 π.Χ. και πώς παραλίγο να έχουμε ένα παρόμοιο, mind you, που λένε και οι Αμερικανοί, συμβάν το 1859 και την είχαμε γλιτώσει κυριολεκτικά στο τσαφ. Μέχρι στιγμής έχουν ψηφίσει 45 άτομα, γι' αυτό ψηφίστε όσοι θα συνδεθείτε στην εκπομπή. Φυσικά κάντε like, κοινοποιήστε και φυσικά γράψτε μου και σχόλια κάτω από την εκπομπή. Περιμένω πώς και πώς. Τώρα, να πω επίσης πως όσοι έχετε κάνει εγγραφή, απλά να έχετε το νου σας να χτυπήσετε το καμπανάκι σας για να παίρνετε πάντα ειδοποιήσεις για αυτή την εκπομπή. Μέχρι στιγμής λοιπόν έχουν ψηφίσει 83% ότι δεν έχουν ακουστά το event, το συμβάν Carrington από το έτος 1859. Πολύ ωραία. Αυτή όμως η εκπομπή θα σας βοηθήσει να μάθετε πολλά για αυτό το συμβάν. Γι' αυτό, όπως σας είπα, κάντε εγγραφή, γιατί στο μέλλον θα ασχοληθούμε αρκετά και με τον ήλιο και με τις γεωμαγνητικές καταιγίδες. Οπότε πάμε να κάνουμε την όμορφη μεταφορά μας στο παρελθόν και να μας απαντήσει αν μπορεί και το αστρόνιο, αν κινδυνεύουμε, καθώς υπάρχουν δύο δεδομένα σήμερα. Το ένα θα σας το πω τώρα και το δεύτερο θα το αναφέρω σε λιγάκι, που αφορά το β' μέρος της σημερινής εκπομπής. Πάμε όμως να δούμε τι ήταν αυτό που συνέβη το 1859 και για ποιο λόγο είναι για εμάς τους σημερινούς μεταγενέστερους ανθρώπους τόσο πολύ σημαντικό. Λοιπόν, ξεκινάμε. Το 1859 λοιπόν, τον Αύγουστο, αστρονόμοι σε όλο τον κόσμο παρακολούθησαν τόσο με γοητεία αλλά και με έκπληξη, καθώς ο αριθμός των ηλιακών κοιλίδων στον ηλιακό δίσκο αυξανόταν. Ανάμεσά τους ήταν και ο Ρίτσαρντ Κέρινγκτον, ένας ερασιτέχνης παρατηρητής του ουρανού σε μια μικρή πόλη που ονομάζεται Redhill, κοντά στο Λονδίνο στην Αγγλία, εξού φυσικά και το όνομα του συμβάντος Carrington. Την 1η Σεπτεμβρίου, καθώς ο Carrington σκιαγράφιζε λοιπόν τις ηλιακές κοιλίδες, τυφλώθηκε από μια ξαφνική λάμψη και έκρηξη φωτός. Ο Carrington το περιέγραψε ως έντονο λευκό φως και το όλο συμβάν κράτησε περίπου μόλις 5 λεπτά. Η έκλαμψη ήταν τόσο μεγάλη ώστε δημιουργήθηκε μια στεφανιαία εκτόξευση μάζας, μια έκρηξη μαγνητισμένου πλάσματος από την ανώτερη ατμόσφαιρα του ήλιου, το στέμμα. Σε 17,6 μόλις ώρες η έκλαμψη αυτή χτύπησε με έντονη σφοδρότητα τη γη, με τα τηλεγραφικά συστήματα να σβήνουν και το βόρειο σέλας, που συνήθως εμφανίζεται σε πολικά γεωγραφικά πλάτη, να είναι ορατό ακόμα και σε τροπικές χώρες. Το συμβάν Carrington πυροδότησε, αναφέρεται, μια τεράστια γεωμαγνητική καταιγίδα, με τις οποίες καταιγίδες θα ασχοληθούμε πάρα πολύ στο μέλλον, που προκάλεσε τον όλεθρο στην γήινη ηλεκτρική τεχνολογία.
η γη σίγησε, καθώς οι τηλεγραφικές επικοινωνίες σε όλο τον κόσμο απέτυχαν. 1859. Θα με ενδιαφέρε επίσης αν αυτό το έτος έχει κάποια σχέση με την πάυση ουσιαστικά της Ταρτάρια και με την πάυση ουσιαστικά επίσης και του τρόπου με τον οποίο έχτιζαν εκείνη την εποχή οι ανθρώπινοι πολιτισμοί. Μήπως λοιπόν συνέβησαν και άλλα πράγματα στην ιστορία που για λόγους που δεν είναι επί του παρόντος και του σημερινού βίντεο δυστυχώς καταστράφηκαν ενδεχομένως. Ανθρώπινες πολιτείες, ανθρώπινοι πολιτισμοί, ανθρώπινες εφευρέσεις που δυστυχώς είναι κάτι που δεν θα το μάθουμε ποτέ. Όμως εδώ είμαστε για να ασχοληθούμε με αυτήν ακριβώς την πάρα πολύ παράξενη και περίεργη χρονική στιγμή 1860-1860-1890. Εδώ μέσα σε αυτόν τον αιώνα συμβαίνουν πάρα πολλά περίεργα και παράξενα πράγματα. Τώρα, για να καταλάβετε για ποιο λόγο ήταν τόσο σοβαρό αυτό το event του Carrington, γιατί έχουν υπολογίσει οι επιστήμονες και το έχω αναφέρει σε πιο παλιά με εκπομπή, ότι αν κάτι τέτοιο συνέβαινε σήμερα στα δεδομένα τα σημερινά, θα είχαμε, δεν το συζητάμε για blackout, προβλήματα οικονομικά που θα αγγίζανε κάποια $3 εκατομμύρια παγκοσμίως. Yes. Η δραστηριότητα, και έρχομαι στο β' μέρος της εκπομπής, των ηλιακών κυλίδων αυξάνεται και πέφτει σε έναν κύκλο 11 ετών και επί του παρόντος πλησιάζουμε το επόμενο ηλιακό μέγιστο το 2025. Όμως, εκτός από αυτόν τον κύκλο των 11 ετών που εμφανίζουν οι ηλιακές κοιλίδες, υπάρχει ένας ακόμα κύκλος, τον οποίο έχω αναφέρει παλαιότερα, και αυτός ο κύκλος είναι ένας τεράστιος κύκλος που καλύπτει περίπου τον μισό γαλαξιακό ενιαυτό. Τι σημαίνει αυτό? Περίπου 12.500 χρόνια. Τι εννοώ? Κάθε 25.000, όπως γνωρίζετε φαντάζομαι, κάθε 25.800 περίπου χρόνια, έτσι έχουμε μια πλήρη μεγάλη τεράστια περιστροφή του γαλαξία μας. Ωραία. Και διέρχονται όλα τα ζώδια κάθε 2.160 χρόνια, έτσι, από τη Γη. Σωστά μέχρι εδώ? Ωραία. Όταν συμβαίνει αυτό, περίπου στην μέση, κάποιοι υπολογίζουν κάθε 10.000 χρόνια. Εντάξει, πάρα πολλοί αστρονόμοι παίζουν με τον νούμερο. Άλλοι εικάζουν ότι είναι περίπου στον μισό ενιαυτό. Δηλαδή κάθε 12.800 και κάτι χρόνια. Που συμβαίνει τι? Έχουμε ένα παγκόσμιο συμβάν καταστροφής από τον ήλιο. Και όσο κι αν στην αρχή της εκπομπής μπαίνουμε με ένα μικρό αστιάκι, τώρα τα πράγματα σοβαρεύουν. Γιατί έχει συμβεί αυτό το γεγονός περίπου πριν από 12 με 13.000 χρόνια. Και όπως καταλαβαίνετε υπάρχουν διάφοροι και ιστορικοί και αρχαιολόγοι και αστρονόμοι οι οποίοι έχουν υποστηρίξει ότι ήδη, δείτε λίγο τι λέω, ήδη έχει καθυστερήσει ο ήλιος να κάνει αυτήν την τεράστια έξαρση γεωμαγνητικών καταστροφών. No panic. Οι Γερμανοί λένε keine Panik auf der Titanic. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα δεύτερο συμβάν, το οποίο έγινε πάρα πολύ πρόσφατα στον ήλιο και είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό να το αναφέρουμε και αυτό, καθώς όλα συνδέονται. Ακούστε,
Πρόσφατη ανακάλυψη επιστημόνων αναφορικά με τον ήλιο θα σας αφήσει άναυδους, αναφέρει άρθρο. Φαίνεται, λέει, τουλάχιστον εξωτερικά, σαν να ο ήλιος να έχει σταματήσει να λειτουργεί με κάποια ιδιότητα. Η φυσικός του διαστημικού καιρού, Δόκτωρ Ταμίθα Σκόβ, τόνισε στο X ότι μέρος της βόρειας προεξοχής του ήλιου έχει αποσπαστεί, δημιουργώντας μία μάλλον έντονη πολική δίνη. Αναφέρει λοιπόν λεπτομέρως ότι αυτά τα αποσπασμένα υλικά κυκλοφορούν σε μια τεράστια πολική δίνη γύρω από το βόρειο πόλο του άστρου μας. Αυτό μάλιστα αναφέρεται, όπως παρατηρήθηκε, με τη χρήση του διαστημικού τηλεσκοπίου James Webb. Ορισμένοι επιστήμονες λοιπόν υπέθεσαν ότι σχετίζεται με την αντιστροφή του μαγνητικού πεδίου του ήλιου, η οποία συνέβη πρόσφατα για πρώτη φορά μετά από 11 χρόνια. Να το λοιπόν και πάλι το νούμερο 11, το οποίο αναφέραμε εξάλλου στην αρχή της εκπομπής μας. Κάτι παράξενο φαίνεται πάντα να συμβαίνει όταν ο ήλιος σχηματίζεται σε γεωγραφικό πλάτος 55 μοιρών, αλλά η αποκοπή υλικών στο βόρειο τμήμα του σίγουρα δεν ήταν στην λίστα των προβλέψεων κανενός, που σημαίνει πως αυτή η δεδομένη αποκοπή υλικού από τον ήλιο συμβαίνει πρώτη φορά, τουλάχιστον από τότε που οι επιστήμονες της NASA παρατηρούν τον ήλιο. Και εξηγεί η ίδια, οι επιστήμονες θα πρέπει να επιτρέπεται να είναι περίεργοι και να ενθουσιάζονται ή και όχι με πράγματα που δεν καταλαβαίνουν, εξηγεί. Διαφορετικά, ποια είναι η δουλειά ενός επιστήμονα, τόνισε η Σκόβ. Κάτι παράξενο λοιπόν φαίνεται πως συμβαίνει και νομίζω πως είναι άξιο απορίας ότι το γεγονός αυτό δεν έπαιξε καθόλου στον ήλιο. Τι λέτε για όλα αυτά? Στις ειδήσεις, συγγνώμη. Στον ήλιο λέω. Μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Δηλαδή, αν δεν ήμουνα ψήρας και δεν ασχολιόμουν με κάποιες ειδήσεις οι οποίες είναι πολλές φορές ίσα που τις βλέπεις, ίσα που εμφανίζονται και στη συνέχεια ίσα που εξαφανίζονται, δηλαδή εξαφανίζονται κατευθείαν, είναι εντυπωσιακό ότι πολλές φορές όλα αυτά τα πράγματα περνάνε από την επικαιρότητα έτσι ψιλοαπαρατήρητα. Και λέω, πώς είναι δυνατόν να μην τα αναφέρουν αυτά, έτσι, οι διάφοροι επιστήμονες, και να μην τα αναλύουν και να μην βλέπουμε, ας πούμε, σοβαρά προγράμματα και στην κρατική τηλεόραση και όχι μόνο, και στην ιδιωτική. Ξέχασα ότι πρέπει να αναφέρουμε συνεχώς για την Μουρτζούκο. Λοιπόν, οκ. Αυτό το οποίο με ενδιαφέρει κυρίως είναι αυτό που αναφέρει ένας αρχαιολόγος, ο οποίος είχε αναλύσει τη Σφίγγα της Αιγύπτου και φυσικά τις πυραμίδες. Και αυτό που τον είχε εντυπωσιάσει, και όπως εντυπωσίασε αυτόν φυσικά εξακολουθεί και εντυπωσιάζει και εμένα, είναι ότι υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο αρχαιολογικό, αστρονομικό και ιστορικό πρόβλημα, το οποίο δυσκολεύονται πάρα πολύ να το απαντήσουν οι επιστήμονες. Ποιο είναι αυτό? Πιστεύετε ότι ακριβώς την περίοδο που έχουμε την καταστροφή, την δεδομένη που ανέφερα πριν από λίγο, το 11.800 με 10.800 π.Χ., όλος τυχαίως, δεν ξέρω τι συμβαίνει, όλος τυχαίως έχουμε την κατασκευή των πυραμίδων της Γκίζας, που μέχρι σήμερα δεν ξέρει κανείς, είναι όλο θεωρίες και όλες οι θεωρίες έχουν μέχρι σήμερα καταρρευθεί. Κανείς δεν ξέρει από ποιον και πότε, και το κυριότερο, πώς κατασκευάστηκαν και γιατί. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει συσχέτιση. 100% υπάρχει συσχέτιση ανάμεσα στον ήλιο, τις πυραμίδες, τη Σφίγγα, τα συμβάντα που έλαβαν χώρα
το 10.000 και βάλε πιο πίσω π.Χ., τον πολιτισμό που καταστράφηκε, το συμβάν του Κάρινγκτον που, όπως έλεγα πριν, έγινε το 1859 και είδαμε να συμβαίνουν κάποια παράξενα πράγματα πάλι στην ανθρωπότητα, και αυτό το οποίο δεν μπορούμε εμείς οι σημερινοί μέχρι σήμερα να καταλάβουμε και να επεδώσουμε είναι ότι τι. Ο ήλιος είναι αυτός ο οποίος καθορίζει την ανθρωπότητα. Γι' αυτό ακριβώς και αυτά όλα που γίνονται τώρα δήθεν και τάχα με τους φόρους και με την κλιματική αλλαγή και όλα αυτά για μένα είναι όλα μπαρουφές και έχουν μοναδικό σκοπό, όπως λένε πάρα πολλοί διακεκριμένοι επιστήμονες, έχουν ως μοναδικό σκοπό την τσέπη του καταναλωτή και δεν ανταποκρίνονται στα υγιή επιστημονικά δεδομένα, στοιχεία και πιστήρια. Άρα την τσέπη σου έχουν ως σκοπό συνήθως. Γιατί συμβαίνουν όλα αυτά, πιστεύετε? Γιατί ο ήλιος εφόσον σχηματίζει ανδρόγυνο με τη γη και το παιδί του τη σελήνη, λοιπόν, ο ήλιος είναι αυτός ο οποίος κάνει το κουμάντο στο σύμπαν. Ο ήλιος είναι αυτός ο οποίος καθορίζει σε πολύ μεγάλο βαθμό τι θερμοκρασίες θα υπάρξουν στα διάφορα σημεία του πλανήτη Γη. Το ότι ο άνθρωπος μπορεί να επηρεάσει ένα μικρό μέρος, έναν τόπο μικροκλιματικά, έτσι, με εκπομπές άνθρακα, με εργοστάσια, με αυτοκίνητα, με μόλυνση περιβάλλοντος, με αποψηλώση δασών, δεν σημαίνει ότι ο άνθρωπος έχει οποιαδήποτε μεγάλη εξουσία πάνω στον πλανήτη. Την πρώτη και μεγάλη εξουσία, την πρωτοκαθεδρία δηλαδή πάνω στον πλανήτη, την έχει πάντα ο ήλιος. Και έχω την εντύπωση ότι είναι σαν ένα τεράστιο θεϊκό αισθανόμενο αισθητήριο ζωντανό και όποτε κρίνει ότι έχει έρθει η στιγμή να υπάρξει ένα refreshing που λένε, μια ανανέωση στην ανθρωπότητα, όποιος και αν κρύβεται πίσω από τον ήλιο ή όποιο συμπαντικό και αν κρύβεται πίσω από τον ήλιο, παίρνει λοιπόν αυτή την πρωτοβουλία κάθε φορά και γίνονται αυτά τα καταπληκτικά πράγματα που βλέπουμε να συμβαίνουν πολλές φορές και με καταστροφές και με κατακλυσμούς. Οπότε όσοι από εσάς έχετε την απορία και λέτε γιατί συμβαίνουν κάποιες φυσικές καταστροφές, θα σας πω να ρωτήσετε τον ήλιο. Γιατί είναι αποδεδειγμένο ότι οι περισσότερες από τις λεγόμενες φυσικές καταστροφές σχετίζονται είτε άμεσα είτε έμεσα με την ηλιακή δραστηριότητα περισσότερο και πολύ λιγότερο με την ανθρώπινη δραστηριότητα, και αυτό είναι λίγο πολύ λογικό καθώς ο άνθρωπος είναι μια κουτσουλιά και δείτε το μέγεθος του ήλιου. Αν η εκπομπή σας άρεσε, αφήστε φυσικά το σχόλιο σας κάτω από το βίντεο, κάντε like. Θα ήθελα πάρα πολύ την άποψή σας για θέματα σαν και αυτό. Επίσης κάντε κοινοποίηση στο Αστρόνιο να τη δει ο Αστρόνιο αυτή την εκπομπή. Εύχομαι λοιπόν να σας άρεσε, να λάβατε κάποιες πολύ χρήσιμες πληροφορίες. Το γεγονός αυτό, το συμβάν Κάρινγκτον, θα το αναλύσω στο μέλλον ακόμα πιο ενδελεχώς και πολύ περισσότερο για να μάθει ο κόσμος τι είναι, καθώς σήμερα ψήφισαν 135 άτομα, αν έχουν ακουστά το συμβάν ή event Κάρινγκτον, και το 87% ψήφισε όχι και μόλις
το 13% ψήφισε ναι. Οπότε είμαι σίγουρος πως στην επόμενη εκπομπή που θα κάνω ένα πλήρες αφιέρωμα για το συμβάν ή για το event Carrington, είμαι σίγουρος ότι θα έχετε ακούσει πολύ περισσότεροι για αυτό το συμβάν. Είτε από αυτήν την εκπομπή, είτε από κάπου αλλού. Λοιπόν, μετά από όλα αυτά, συνεχίστε φυσικά να βλέπετε βίντεο στο κανάλι μου και εννοείται όσοι έχετε κάνει εγγραφή να χτυπήσετε οπωσδήποτε το καμπανάκι σας. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Καλό βράδυ σε όλους. Πάντα να περνάτε όμορφα και φυσικά μην αγχώνεστε. Δεν παθαίνουμε τίποτα. Προς το παρόν. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Γεια σας.